Οικουμενική διακήρυξη για τα ανθρώπινα δικαιώματα στην ελληνική νοηματική γλώσσα. Η Οικουμενική Διακήρυξη για τα ανθρώπινα δικαιώματα υιοθετήθηκε το 1948 από τη Γενική Συνέλευση των Ηνωμένων Εθνών. Παραμένει επίκαιρη όσο και τότε. Είναι το πλέον μεταφρασμένο κείμενο στον κόσμο. Ας αγωνιστούμε λοιπόν για να κάνουμε τα οικουμενικά δικαιώματα μια πραγματικότητα για κάθε άνδρα, γυναίκα και παιδί παντού στον κόσμο. Άρθρο 1. Όλοι οι άνθρωποι γεννιούνται ελεύθεροι και ίσοι μεταξύ τους. Έχουν αξιοπρέπεια και δικαιώματα. Άρθρο 2. Όλοι έχουν δικαιώματα αδιακρίτως φυλής, χρώματος, φύλου, γλώσσας, θρησκείας, πεποιθήσεων, καταγωγής, περιουσίας, γέννησης ή τόπου διαμονής. Άρθρο 3. Όλοι έχουν δικαίωμα στη ζωή, την ελευθερία και την προσωπική ασφάλεια. Άρθρο 4. Κανείς δεν μπορεί να ζει υπό καθεστώς δουλείας. Άρθρο 5. Κανείς δεν μπορεί να υποβάλλεται σε βασανιστήρια. Άρθρο 6. Όλοι είναι ίσοι απέναντι στον νόμο. Άρθρο 7. Όλοι δικαιούνται ίση προστασία από τον νόμο. Άρθρο 8. Όλοι έχουν το δικαίωμα να ασκούν αποτελεσματικά ένδικα σε αρμόδια δικαστήρια. Άρθρο 9. Κανείς δεν μπορεί να συλλαμβάνεται αυθαίρετα. Άρθρο 10. Όλοι έχουν δικαίωμα σε δίκαιη και δημόσια δίκη από ανεξάρτητο δικαστήριο. Άρθρο 11. Όλοι είναι αθώοι μέχρι αποδείξεως του εναντίου σε δημόσια δίκη που παρέχει όλες τις απαραίτητες υπερασπιστικές εγγυήσεις. Άρθρο 12. Όλοι έχουν το δικαίωμα της ιδιωτικότητας στην κατοικία, την οικογένεια και την αλληλογραφία. Άρθρο 13. Όλοι έχουν το δικαίωμα να κυκλοφορούν ελεύθερα, να εγκαταλείπουν ή να επιστρέφουν σε οποιαδήποτε χώρα. Άρθρο 14. Κάθε άτομο έχει το δικαίωμα ασύλου. Άρθρο 15. Όλοι έχουν το δικαίωμα στην ηθαγένεια. Άρθρο 16. Όλοι έχουν το δικαίωμα στο γάμο και την δημιουργία οικογένειας. Οι άνδρες και οι γυναίκες έχουν ίσα δικαιώματα τόσο κατά τη διάρκεια όσο και μετά τη λύση του γάμου. Άρθρο 17. Κάθε άτομο έχει το δικαίωμα της ιδιοκτησίας. Άρθρο 18. Κάθε άτομο έχει το δικαίωμα της ελευθερίας της σκέψης, της συνείδησης και των θρησκευτικών πεποιθήσεων. Άρθρο 19. Όλοι έχουν το δικαίωμα της ελευθερίας της γνώμης και της έκφρασης και το δικαίωμα στην αναζήτηση, λήψη και διάδοση πληροφοριών. Άρθρο 20. Όλοι έχουν το δικαίωμα του συνέρχεστε και του συνεταιρίζεστε. Άρθρο 21. Όλοι έχουν το δικαίωμα του εκλέγειν και του εκλέγεστε. Άρθρο 22. Κάθε άτομο έχει δικαίωμα στην κοινωνική ασφάλιση και στην εξασφάλιση των οικονομικών, κοινωνικών και πολιτιστικών δικαιωμάτων του. Άρθρο 23. Όλοι έχουν το δικαίωμα στην εργασία, την ίση αμοιβή για ίση εργασία και το δικαίωμα του συνδικαλίζεστε. Άρθρο 24. Όλοι έχουν το δικαίωμα σε λογικό ωράριο εργασίας και σε άδεια μεταποδοχών. Άρθρο 25. Όλοι έχουν το δικαίωμα σε ένα ικανοποιητικό βιωτικό επίπεδο για τους ίδιους και την οικογένειά τους, που θα περιλαμβάνει την τροφή, τη στέγαση, το ροχισμό, την ιατρική περίθαλψη και την κοινωνική ασφάλιση. Άρθρο 26. Όλοι έχουν δικαίωμα στην εκπαίδευση. Άρθρο 27. Όλοι έχουν το δικαίωμα συμμετοχής στην πνευματική ζωή και στην προστασία των πνευματικών δικαιωμάτων. Άρθρο 28. Όλοι έχουν δικαίωμα σε μια κοινωνική και διεθνή τάξη,
στο πλαίσιο της οποίας τα δικαιώματα και οι ελευθερίες της διακήρυξης μπορούν να πραγματώνονται. Άρθρο 29. Κάθε άτομο έχει υποχρεώσεις απέναντι στην κοινωνία και σε τρίτους. Άρθρο 30. Καμιά διάταξη της διακήρυξης δεν παρέχει σε ένα κράτος, σε μια ομάδα ατόμων ή σε ένα άτομο, οποιοδήποτε δικαίωμα να εμπλέκεται σε δραστηριότητες που αποβλέπουν στην καταστρατήγηση των δικαιωμάτων και των ελευθεριών που περιλαμβάνονται σε αυτήν.